να μου κάνετε κανένα offer για το λασπούκι κομπινασιώνας και για το μυτιτετέρα μπισικλετέρα. Και πρώτον, να τα brain rots μου, να το και αυτά. Σας δείξω τώρα το πρώτο όροφο, ανάτα και αυτά. Και πείτε μου άμα θέλετε κανένα brain rot και να μου κάνετε κανένα offer. Όμως παιδιά, σας παρακαλώ, γιατί στους άλλους YouTubers να τους βοηθάτε, δηλαδή να τους κάνετε subscribe και τα άλλα, και σε όλους μας τους μικρούς που με 20 subscribers σε λιγότερους ή περισσότερους δεν κάνετε subscribe, ούτε like, ούτε κάνετε support. Δηλαδή γιατί? Αυτοί μπορεί να προσπαθούν να πάρουν πολλούς subscribers, όμως εσείς να μην τους βοηθάτε. Εσείς δεν γεννηθήκατε famous, γεννηθήκατε, ζητάγατε για comments, για subscribers, για πάρα πολλά πράγματα. Και παιδιά, αυτό ήταν το